Η φύση μιλά με τον άνθρωπο. 5ο Γενικό Λύκειο, συνομιλία ενός αστροναύτη με φωτόνιο και η κραυγή της γης. Φωτόνιο, πού πας τόσο βιαστικά? Βιαστικά, μα εμένα αυτή είναι η ταχύτητά μου. Δεν μπορεί κανείς να με ξεπεράσει. Κάποιοι λένε πως αυτό το κάνει η σκέψη του ανθρώπου. Ξέρεις, κάτι πλάσματα που ζουν εκεί. Πρέπει να σου πω πως είμαι πολύ χαρούμενο, γιατί επιτέλους πάω προς τα εκεί. Τόσα και τόσα έχω ακούσει για αυτό το γαλάζιο πλανήτη. Και γιατί χαίρεσαι? Να, κοίτα. Είπα γαλάζιο, Ξέρεις, το χρώμα δεν είναι δικό του, αλλά δικό μας. Εμείς τα φωτόνια το δίνουμε. Και μετά? Έχω ακούσει πως είναι ένας παράδεισος. Γαλάζιες θάλασσες, νερά που τρέχουν, δάση πράσινα, πουλιά, ζώα και ο άνθρωπος. Και σε όλα αυτά, για σκέψου, είμαστε εμείς. Εμείς δίνουμε το χρώμα, το οξυγόνο με τη χλωροφύλλη, το φως για να λειτουργεί η όραση, τη θερμότητα για να υπάρχει το κλίμα. Δηλαδή, αυτός ο παράδεισος. Έχεις δίκιο. Ας το καλύτερα. Καλά μιλάμε, αλλά εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ένας κοσμοναύτης. Τι πάει να πει αυτό? Οι άνθρωποι, αυτά τα πλάσματα που θέλεις τόσο πολύ να συναντήσεις, έχουν κάνει μεγάλη πρόοδο και έφτασαν ως εδώ, στο διάστημα. Και πώς τα κατάφεραν? Με μηχανισμούς που λέγονται πύραυλοι. Και αυτές οι επιφάνειες που γυαλίζουν και εγώ ανακλώμαι διαρκώς και μένω εδώ για να μιλάμε, τι είναι? Ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός, που τον κατασκευάζουμε εμείς. Εντυπωσιακό. Πρόσεχε όμως, μην πέσεις σε αυτές τις μαύρες επιφάνειες, γιατί θα χαθείς. Με φοβίζεις. Μπορεί να μην γνωρίζεις. Εμείς οι άνθρωποι κατασκευάσαμε τα φωτοβολταϊκά πάνελ για να σας παίρνουμε την ενέργεια. Γι' αυτό, αν θέλεις να ταξιδέψεις στη γη, κοίταξε να τα αποφύγεις. Φεύγω. Τώρα ανυπομονώ περισσότερο. Στάσου. Πες μου, πόσο χρόνο έκανες να έρθεις από τον ήλιο? 49 ώρες, 50 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα. Τότε θα φτάσεις στη γη σε 1,1 χιλιοστό του δευτερολέπτου. Είναι λίγος ο χρόνος για να απολαύσεις τη μαγεία της εικόνας. Μήπως μπορείς να φανταστείς ποια είναι η διαφορά της ατμόσφαιρας της θερμοκρασίας της γης από αυτή του ήλιου? Αυτό το ξέρω. Για τη χρωμόσφαιρα είναι 100.000 Κέλβιν, ενώ για το στέμμα 1,5 εκατομμύριο Κέλβιν. Ξέρεις, εσείς για μας είστε πολύτιμοι, όχι μόνο για την ενέργεια που μας δίνετε, αλλά και για τις πληροφορίες που κουβαλάτε. Αλήθεια. Εσύ έρχεσαι από τον ήλιο, που λίγο πολύ το γνωρίζουμε. Από εσάς βεβαίως. Κάποιοι άλλοι όμοιοι σου όμως έρχονται από μακρινά αστέρια, ταξιδεύουν εκατομμύρια χρόνια και κουβαλούν σε εμάς πολύτιμα στοιχεία και γνώσεις. Τελικά δεν μπορείτε να ζήσετε χωρίς εμάς. Είναι αλήθεια αυτό. Μάθε όμως ότι καταφέραμε να σας δημιουργούμε και να σας χρησιμοποιούμε. Ξέρεις πώς εγώ επικοινωνώ με τους συναδέλφους μου στη γη? Αρχίζω να πονηρεύομαι. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα που παράγουμε με τις κεραίες μας είναι φωτόνια, που τα χρησιμοποιούμε όπως θέλουμε. Δεν πειράζει, αρκεί να βοηθούν τον άνθρωπο. Ξέρω πως όπως κι εσείς, έτσι κι εμείς δεν είμαστε ίδιοι. Εγώ είμαι ένα ορατό φωτόνιο. Πρόσεχε όμως, φυλάξω από κάτι άλλα. Τα γάμα, ας πούμε, ή τα υπεριώδη. Δεν νομίζω πως η συνάντησή σου με αυτά θα είναι το ίδιο ευχάριστη. Κοίτα, το βλέπεις στο στρώμα, εκεί παρακάτω. Εκεί σταματούν τα περισσότερα από αυτά. Αλήθεια. Και αυτή η τρύπα? Αυτό είναι μια κακιά ιστορία. Πήγαινε με το καλό και αν γυρίσεις θα το έχεις καταλάβει μόνος σου. Γεια σου, κοσμοναύτη. Ελπίζω να τα ξαναπούμε.
Γεια σου, Φωτώνιο. Γεια σου, φίλε. Τολμηρέ εξερευνητή. Τυχερέ άνθρωπε. Μα γιατί τόσα κοσμητικά επίθετα? Κατάφερες όπως φαίνεται να ξεφύγεις. Ναι, ήμουν κι εγώ τυχερό. Τι εννοείς? Μπορώ να σου πω πως εντυπωσιάστηκα από τον άνθρωπο. Πόσα δεν φαίνονται και πόσα άλλα γίνονται και δεν μπορείς να τα φανταστείς. Δηλαδή? Καθώς πλησίαζα, όλο και μεγάλωναν τα αντικείμενα μπροστά μου. Κάποια στιγμή πέφτω πάνω σε μια άσπρη ψηλή κορφή. Αλλάζω κατεύθυνση και περνώ πάνω από πανέμορφα κτίρια, γυάλινους πύργους, πάρκα, λεωφόρους. Εντυπωσιάζομαι για τον άνθρωπο. Μετά χάνονται όλα αυτά από μπροστά μου και ξεπροβάλλουν σκοτεινά χαμόσπιτα, χαλασμένοι δρόμοι, σκουπιδότοποι. Και σε αυτούς άνθρωποι να περιφέρονται σαν κάτι να ψάχνουν. Μπράβο, άνθρωποι. Πώς τα καταφέρατε? Να σου πω, τα έχω δει κι εγώ στην τηλεόραση. Μετά χώνομαι σε μία σάλα. Ήχοι, εικόνες, καλοντημένοι άνθρωποι, βλέμματα προσιλωμένα. Και τότε σκέφτομαι, μπράβο, άνθρωποι. Όμως, ατυχία μου. Ξέφυγα από εκεί και βρέθηκα αλλού. Έρημος, όλα ξερά, ζώα μισοπεθαμένα, άνθρωποι εγκαταλελειμμένοι, πόνος μεγάλος. Τότε σκέφτομαι, αλίμονο άνθρωποι. Λυπάμαι. Αλλάζω κατεύθυνση και περνώ από μία αυλή. Παιδιά, πολλά παιδιά. Μπαίνω σε ένα χώρο. Κάποιος μιλά, κάποιοι ακούν, γράφουν, σκέφτονται. Αμέσως κατάλαβα πώς φτάσετε ως εδώ, στο διάστημα. Χαίρομαι. Φεύγω και με αγωνία περιπλανιέμαι. Ξαφνικά, μία έκρηξη δίπλα μου. Κοιτάω κάτω, παντού εκρήξεις, φωτιές. Πλησιάζω με προσοχή. Πυκνώνουν γύρω μου εκρήξεις. Τόματα, αίματα, κόλαση. Χτυπάω σε μία επιφάνεια και με φόβο και λύπη φεύγω. Αχ, άνθρωποι, πώς τα καταφέρατε έτσι? Δεν έχω να σου πω κάτι. Λυπάμαι κι εγώ. Από εδώ όλα είναι ωραία. Όμως η πραγματικότητα... Λένε πως είμαι η πιο όμορφη. Ίσως με ζηλεύουν γι' αυτό και εγώ το απολαμβάνω πολύ. Γύρω αστέρια, μικρά και μεγάλα, άλλα έχουν το δικό τους φως. Όμως τις δικές μου χάρες και τις δικές μου ομορφιές ούτε μπορούν να τις φανταστούν. Πονηρός και έξυπνος όμως ο άνθρωπος,
Από τα αμέτρητα αστέρια του σύμπαντος σε μένα διάλεξε να ζήσει. Εγώ δεν το κρύβω, χάρηκα πολύ. Έγινα πιο όμορφη. Λουλούδια, δέντρα, νερά, θάλασσα, ζώα, μικρά και μεγάλα. Ένας ατελείωτος παράδεισος. Μια σχέση δυνατή άρχισε ανάμεσά μας. Μια σχέση δυνατή και ολέθρια. Αυτό το απίθανο, έξυπνο, όμορφο, όμως και τραγικό πλάσμα έχει μέσα του την καταστροφή, η φιλοδοξία, ο πλούτος, η απληστία, όμως και η φαντασία, η ανησυχία, η τόλμη το χαρακτηρίζουν. Πόλεμοι, καταστροφές, ρύπανση, πυρηνικά όπλα, εργαστηριακά μικρόβια γίνανε πληγές μου, βαθιές χαρακές στο σώμα μου. Πνίγομαι, δεν μπορώ να αναπνεύσω. Κλαίω για τους πάγους μου που χάνω, τις θάλασσές μου που μολύνονται, τα ζώα μου που χάνονται. Τρέμω στην ιδέα μου να χάσω τα πνευμόνια μου, τα δάση μου. Θυμώνω και έτσι χωρίς να το καταλάβω αναστενάζω, ξεφυσώ και τυφώνες βγαίνουν από μέσα μου. Χωρίς να το θέλω εκδικούμε. Ο παράδεισός μου γίνεται σιγά σιγά ο τάφος μου, ο τάφος του. Θέλω να φωνάξω. Ξύπνα, άνθρωπε. Ξύπνα, χανόμαστε. Αντέδρασε. Γίνε αυτό που μπορείς. Γίνε άνθρωπος. Η αγάπη μου είναι για σένα. Η αγάπη μου είναι για το αύριο.